έχει ξεκινήσει με τον Αποέλ στην πρώτη κατοχή και την μπάλα να μεταφέρεται στον Ιβάν Αρμπολέδα που έχει χώρο στην διάθεσή του. Θα βρει τον Φερέιρα, το σουτ φεύγει έξω. Πρώτη τελική προσπάθεια στο παιχνίδι στο δεύτερο λεπτό. Ευκαιρία για την ανόρθωση με μια κάθετη επίθεση. Ο Κορέα έκοψε, ο Μαρκίνιος θέλει να επαναφέρει. Η μπάλα φτάνει στον Σεπάκ που πλασάρει και θα πάρει κόρνερ τελικά. Στο τέταρτο λεπτό, καλή προϋπόθεση για τον Αποέλ. Το γέμισμα του Βόσνιου έχει ως στόχο τον Τβάλι. Σαρφό, δοκιμάζει σουτ κατευθείαν στον Αρμπολέδα. Στο 4 καταγράφεται η πρώτη τελική προσπάθεια στο ενεργητικό του Αποέλ. Γουαρίς. Ποιον έχει μείνει στο έδαφος ο Σεπάκ. Τις ανόρθωσεις συνεχίζουν με τον Γουαρίς να δοκιμάσει σουτ πολύ άστοχο. Πορτογάλος είναι αυτός που εκτελεί, επικίνδυνα, μπαλαπάει στην περιοχή, τη μικρή περιοχή του Αποέλ, περνά όμως από όλους και καταλήγει έξω. Εδώ η αντίδραση του Μαρμούκ, ο οποίος προσπάθησε να μπει στην πορεία της μπάλας. Είναι τον καλά. Αλλάξε με τον Σούσιτς. Σέντρα στην περιοχή, έκοψε ο Κορέια, ήρθε να μαζέψει ο Σεπάκ, τον οποίο έχει ακολουθήσει ο Γκερέρο. Η σέντρα του Σεπάκη και φαγιά, ο Αρμπολέδα αποκρούει. Τελικά η κατοχή δίνεται στον Αποέλ, πράγμα που σημαίνει ότι η μπάλα σταμάτησε στο δοκάρι. Βάλει η σέντρα του στην μικρή περιοχή, ευκαιρία για τον Αποέλ. Μπαίνει στην φάση και ο Αρμπολέδα. Ακούγεται στην συνέχεια σφύριγμα για φάουλ. Και να υπάρχει και πάλι ένταση στον αγωνιστικό χώρο. Κορέα προσπαθεί να ερεμήσει τον Αρμπολέδα. Οι κόντρες ευνόησαν τον Τβάλι που απομάκρυνε. Ο Κβιλιτάια θέλησε να κατεβάσει. Ο Βηγιαφάνιες μαζεύει και τώρα υπάρχουν πάρα πολύ καλές προϋποθέσεις για τον Αποέλ. Τον καλά απέναντι από τον Αρμπολέδα. Πλασάρει στον Κολομβιανό. Η φάση συνεχίζεται με τον Μαρκίνιος να προσποιείται. Πατά περιοχή. Θέλει να ελευθερωθεί. Οι κόντρες πριν η μπάλα καταλήξει στον Αρμπολέδα. Βλέπουμε ξανά την προηγούμενη πολύ μεγάλη φάση των γαλαζοκιτρίνων. Ξεκάθαρη ευκαιρία. Με τον Αρμπολέδα να σταματά το πλασέ του εν τον καλά. Στην συνέχεια ο Μαρκίνιος προσπάθησε, δεν μπόρεσε όμως ούτε να περάσει. Κράτησε ανάμεσα από δύο, γύρισε για τον Μαρκίνιος. Τβάλι. Μαρκίνιος πήγε δυνατά πάνω του ο Τεχέρα, ο οποίος θα δει δεύτερη κίτρινη κάρτα και θα αποβληθεί στο 82. Τελώς αχρίαστο. Από τη στιγμή που ήταν μάλιστα χρεωμένος και με κίτρινη κάρτα. Το Σεφτέ θα βρει τον Κβιλιτάια. Είναι 4 εναντίον 3 τώρα για τον Αποέλ. Εφρέμ πατά περιοχή. Πλασάρει στον Αρμπολέδα. Έχει ευκαιρία και στο δεύτερο χρόνο ο Αποέλ που ανοίγει το σκορ. Στο 89 οι γαλαζοκίτρινοι παίρνουν προβάδισμα. 1,5 λεπτό πριν την συμπλήρωση των 90, ξαναβλέπουμε πως Κβιλιτάια κράτησε, άφησε για τον Εφρέμ, ο οποίος προσποιήθηκε στον Κορέα, απέκρουσε ασταθώς ο Αρμπολέδα, άπλωσε το πόδι του Οτομανέ και έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα για να δώσει προβάδισμα στους γαλαζοκίτρινους το 89. Ο Αποέλ κατόρθωσε να βγάλει επίθεση με 4 παίκτες εναντίον 3 και την εκμεταλλεύτηκε. Η τρίτη του μεγάλη ευκαιρία στο δεύτερο ημίχρονο του επέτρεψε να ανοίξει το σκορ. Είχε μεγάλη φάση στο 55 με τον Βηγιαφάνιες να στέλνει την μπάλα στο δοκάρι. Είχε τέτα τέτ του Εντογκαλά στο 70, το οποίο απέκρουσε ο Αρμπολέδα, ο Κολομβιανός.